Γεια σας παιδιά, Στέλιος TV εδώ. Και λοιπόν σήμερα παίζουμε το παιχνίδι Running Fred. Λοιπόν παιδιά, αυτό το παιχνίδι όπως και το Temple Run μοιάζει με το Subway Surfers. Βέβαια αυτό η μόνη διαφορά που έχει αυτό το παιχνίδι είναι το ότι αυτή τη φορά είναι ένα παιδί, αυτό που βλέπετε στην οθόνη σας, ο Fred, το οποίο έχει τρομάξει επειδή υποτίθεται τον έχει τρομάξει αυτός εδώ ο Χάρος. Δεν το δείχνει στο παιχνίδι όταν τον παίζεις τον Χάρο, αλλά κατά τη διάρκεια που τον κυνηγάει πρέπει να πηδάς, να παίρνεις coins, να πηδάς τα εμπόδια κτλ. Ξέρετε, φάση Subway Surfers. Αυτό είναι δηλαδή το όμοιο. Και λοιπόν, ας αρχίσουμε. Περιμένουμε να φορτώσει. Έλα. Και τον κινείς κουνώντας το τάμπλετ σου. Όπα. Όπα. Σκοτώθηκα. Όχι, δεν θέλω. Πάμε ξανά. Τι πήρε, 104. Εντάξει. Retry. Είναι αρκετά δύσκολο, έτσι. Οπα. Οκ. Να προσέχουμε, αυτά πρέπει. Το περάσαμε, ωραία. Εντάξει. Όπα. Να πηδήξουμε. Πηδάμε, όχι. Όχι να πάρει. Κοντεύω να τερματίσω την πίστα. «108 τώρα». Οκ. Ξανά. Αυτό είναι το δύσκολο. Αυτό ειλικρινά παιδιά έχω να βγάλω αίματα εδώ. Και κοιτάξτε πως έμεινε. Του φύγαν τα πόδια. Oh my god. Έλα. Το έχω. Πότε βγήκε αυτό? Πρέπει... Λοιπόν, μάλλον έκανα... Λοιπόν, ας ξαναπάμε στο μενού. Λοιπόν, πάτησα την οθόνη πάνω, που αυτό λογικά είναι σκέτη. Απλά είναι σκέτη μια διαδρομή. Πρέπει να πατήσουμε την πρώτη τις πίστες. Όχι. Πατήσουμε αυτό. Εντάξει. Τώρα θα παίξουμε κανονικό στάδιο. Αυτό υποτίθεται τώρα ότι είναι κανονικό στάδιο. Oh my god. Πώς έβγαλα? Λοιπόν, κοιτάξτε πως έκατσε, ξέρω εγώ. Έλα. Πάμε από εδώ. Όπα, μπερδεύτηκα. Πάρω με λίγη ταχύτητα. Όπα. Μπερδεύτηκα. Τι έγινε? Πήρατε καρέκλα, παρομάζωμα. Πηδάμε. Τερματίσω.
Έλα, έλα. Όχι! Πόσο σκόρ έκανα? 118. Εντάξει. Από το τίποτα κάτι είναι και αυτό. Μη μου πεις τώρα. Λοιπόν, άρχισα να εκνευρίζομαι. Το δύσκολο. Όχι. Πάλι. Εδώ και τα πως έμεινα. Έλα. Έλα. Όχι. Δεν το θέλουμε. Άντε πάλι. Παιδιά, όλο αυτά τα μαραφέτια να μην υπήρχανε, θα ήταν 1000 φορές καλύτερο. Άντε. Oh my god. Πού πάω? Οχ. Τι πάθαμε. Πάλι έπεσα. Λοιπόν, πήδα, όχι. Όπα. Είδατε τι κίνηση έκανε? Έλα ρε γαμώτο. Τι τα θέλουν αυτά? Κάθε φορά που έχω πετύχει τέτοια έχω χάσει, δηλαδή. Αν μπορούμε να συλλέξουμε και δυσκολία. Δεν το ήξερα. Μπορούμε να συλλέξουμε και δυσκολία. Όπα, όχι! Πάλι καρφώθηκα. Εντάξει. Να συλλέξουμε δυσκολία. Λοιπόν, το είχαμε στο easy και στο easy που το είχα, είδατε πως έκανα. Να δούμε πως είναι το normal. Πρέπει να κάνουμε 200 μέτρα. Κατάλαβα. Οπότε easy. Πρέπει να κάνουμε 200 μέτρα και μετά θα καταφέρω να κάνω 200 μέτρα. Έλα το... άντε. Όχι, δεν το ξαναπέζω. Άντε τώρα. Άντε. Λοιπόν, παιδιά, κάπου εδώ θα τελειώσουμε το βίντεο. Αν θέλετε, κάντε ένα like, ένα subscribe και γράψτε και ένα σχόλιο από κάτω να μου πείτε τη γνώμη σας. Και ναι, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.